παιδιά κάνουν motocross. Μάγκης, καλησπέρα. Νέο vlog, σκάσαμε Everest. Όχι αυτή τη φορά στο Everest το κλασικό που αράζει η αστυνομία. Και λοιπόν, παιδιά, είμαστε σε ένα κλασικό βουνό στον Ημιτό. Κλασικό spot της ηλικίας μας όταν ήμασταν 18 με 20. Ερχόμασταν εδώ πέρα κομμάτια με τα καθαρά, κάναμε καγκουριές, αράζαμε εδώ πέρα με παρές. Πέρσι νομίζω πετάξαμε και χαρταετό, φέτος θα ρίξουμε χαρταετό. Πετάμε χαρταετό, θα μου πεις κάθε μέρα τώρα. Ναι, παιδιά, vlog στο βουνό. Θα κάνουμε και άλλα και θέλουμε να επισκεφτούμε και άλλα βουνά. Και δυστυχώς είχαμε στα πλάνα μας να επισκεφτούμε και βουνά της Ελλάδας αλλά και του εξωτερικού. Ήταν ένα μέρος το οποίο στην καραντίνα ήταν καλή φάση να έρθουμε εδώ πέρα να ηρεμήσουμε, να περπατήσουμε με φίλους, με τα σκυλιά μας, με το ένα, με το άλλο, με τις γάτες μας, με τους πιγκουίνους μας, με όλα. Η αλήθεια είναι ότι αυτό το vlog σκεφτόμασταν να σας το γυρίσουμε αρκετό καιρό πριν για να κάνουμε ένα series με vlog στο βουνό και να πω ότι διάφορα πράγματα και να τα μοιραστούμε με εσάς, όπως πώς περνάτε κι εσείς την καραντίνα σας, ότι για μας ήταν κάτι δύσκολο, κάτι δύσκολο για τη δουλειά μας, κάτι το οποίο δεν ξέραμε που θα πάει. Δηλαδή στην αρχή λέγαμε άντε να γυρίσουμε αυτό το βίντεο, μετά λέμε ανοίγουν τα μαγαζιά, ξαναξεκινάει, δουλεύουμε. Χάσαμε το βίντεο της καραντίνας και βλέπουμε ότι η καραντίνα συνεχίζεται. Είναι ένα πολύ κουραστικό πράγμα αυτό για όλους. Ναι, θα ήταν καλή φάση να μας πούνε και άλλοι πως το περνάνε. Αλλά παρόλα αυτά, ναι, κάνουμε υπομονή. Το επίσης πάρα πολύ καλό κομμάτι είναι ότι έχουμε χρόνο για τα βίντεο, για να σας γυρίσουμε πράγματα, να τα δείτε. Μην ξεχνάτε κιόλας να κάνετε follow στο Instagram στις σελίδες μας του Polis DK, το Πάνος Γεωργούλιας και subscribe στο κανάλι. Οπότε ναι, σήμερα λέμε να σας δείξουμε, να περπατήσουμε διάφορα πράγματα για να σας δείξουμε και να κάνουμε μια συζήτηση σαν να είμαστε όλοι εδώ μαζί. Όπως σας είπα και πριν, είναι ένα βουνό το οποίο έχουμε περάσει πάρα πολλές ωραίες στιγμές εδώ, σαν έφηβοι, σαν παρέα. Τώρα πολλοί κόσμος με την καραντίνα ερχόταν εδώ πέρα για να ξεσκάσει. Είναι πολύ καλό κιόλας που έχουμε αυτό το βουνό εμείς εδώ πέρα μέσα στην Αθήνα. Σίγουρα για τα παιδιά που είναι σε μια επαρχιακή πόλη, σίγουρα έχουν πολύ καλύτερα πράγματα, να το πούμε αυτό. Κόμπερες Αθηναίοι, μόνο αυτό έχουμε. Οπότε θα δούμε τώρα πώς θα πάει η φάση. Να πούμε για τον Ημιτό ότι έχει σπηλιές. Βρισκόμαστε Ημιτό ή Ημιτό. Η σπηλιά του λιονταριού. Η σπηλιά του λιονταριού, να και το λιοντάρι. Κατουράει. Η σπηλιά του λιονταριού. Έχει ματάκιδες πολλούς. Με πόσο ανέβαινες με το καθαρό τον Ημιτό. Ισχύει ότι είχες πάει να σκάσεις πάνω σε ένα βράχο. Ισχύει. Ισχύει ότι η ατάκα πέταμε στα βράχια και γόναζε ένα παλιοκόριτσο. Που έλεγες. Με είχες ρωτήσει γιατί οι ματάκιδες πάνε στο βουνό και δεν πάνε στη θάλασσα. Για ποιο λόγο. Μήπως για να φοβούνται να μην πνιγούνε. Αφού είναι ζυγνές στη θάλασσα. Μπορεί να φοβούνται αυτό. Μην πνιγούνε. Μην βαφτούν μπλε. Later. Λοιπόν, ελπίζω κιόλας παιδιά να μην έχουμε πρόβλημα με τον ήχο. Γιατί θυμάστε και άλλες φορές από άλλα μέρη που επισκεπτόμαστε που έχει πολύ αέρα. Γι' αυτό δείξτε λίγο κατανόηση. Έχουμε κάποια πράγματα, έχουμε πάρει κάποια μέτρα. Αλλά η παραγωγή το λούζει και λίγο, να ξέρετε. Λοιπόν, ωραία. Τι έχουμε να πούμε, για ρώτα. Να πούμε τώρα τι βλέπεις μπροστά σου, τι θέα έχεις. Έχω θέα το τροπικό αεροδρόμιο. Ελευθέριος Βενιζέλος. Εδώ ήταν οι 7 μηχανικοί του Ελευθέριου Βενιζέλου και καθίσανε και είδανε πού θα φτιάξουν. Πετάξαν το χαρταετό τους όπως και εμείς. Ναι, ο Πάνος ξέρει, έχει πάει πάρα πολλές φορές εκεί το αεροδρόμιο. Ήμουν ένα συχνός πελάτης, πήγαινα παιδιά κάθε εβδομάδα ταξίδευα σε άλλη χώρα και με τα καλλιτεχνικά και με τα τατουάζ και με τα γκράφιτι. Πολύ ταξίδι. Να σας πω την αλήθεια που μου στέλνετε άλλοι και με ρωτάτε για τα ταξίδια. Να ξέρετε ότι παιδιά με το τόσο πολύ ταξίδι, όσο και αν ακούγεται ωραίο σε κάποιον που να ταξιδεύω, έπαθα μία φάση overdose. Δηλαδή, για απογειό σου, για απογειό τώρα που είσαι εκεί κάνω το... Να ρίξουμε κανένα ζεμπέκικο. Και από τα τόσο πολλά ταξίδια, η αλήθεια είναι ότι όλο αυτό το πράγμα με κούρασε πάρα πολύ. Για 2,5-3 χρόνια δηλαδή, δεν ήθελα να ταξιδέψω πουθενά. Δηλαδή, και η χορηγή να μου πει στις Μαλδίβες όλα πληρωμένα. Τώρα αρχίζω και μπαίνω στο mood. Τώρα έχω τη διάθεση. Λοιπόν, αλλά είχα κουραστεί πάρα πολύ. Κάποιος όταν του λες ταξιδεύεις, σκέφτεται κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο. Και νομίζει επειδή κάποιος περισσότερος κόσμος συνδυάζει το ταξίδι με τις διακοπές. Αλλά η αλήθεια είναι ότι να ξέρετε ότι
όταν είναι για δουλειά και είσαι τους τέσσερις τοίχους, θυμάμαι να αλλάζω χώρες, να αλλάζω μέρη και να μην θυμάμαι τίποτα από τα πράγματα που βλέπω, από τις γκαλερί που επισκεπτόμουν, από τίποτα. Οπότε προτιμώ να γίνεται με μια πιο μαλλή συχνότητα για να μπορώ να το κοντρολάρω όλο αυτό. Ωραία. Αυτό λοιπόν και για τα ταξίδια για πολλούς που μας ρωτάτε. Λοιπόν, τι άλλο? Παρ' όλα αυτά έχουμε στόχο να ταξιδέψουμε και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό για τα νέα vlogs, γιατί ξέρω ότι γουστάρετε. Γι' αυτό κάντε και subscribe, χτυπήστε και το καμπανάκι. Λούτσα από καμπανάκι κάτω. Καμπανάκι την Αλαντίν. Λούτσα, Αργοστόλη, Θήβα. Ναι, ποιο... Φάει τη Θεόλη. Τι? Δικά μας παιδιά. Δικά μας παιδιά. Αρτέμις αυτή. Για πάμε μια βόλτα προς τα εκεί να δούμε τι άλλο έχει πάνω. Είμαστε στην κορυφή του Ημιτού. Ναι. Αν δεν κάνω λάθος είναι 1700 προ Χριστού. Πόδια. Προ Χριστού. Το ύψος. 1700, για να μας γράψει, πόσο είναι, αν μπορεί να το ξέρει κάποιος να το γράψει στα σχόλια γενικά. Ναι, λοιπόν. Λούτσα σπάτα κοροπή, το καλύτερο βαπί είναι αυτό. Τώρα δεν είμαστε σίγουροι άμα ήταν το λογομείο, έτσι έχουμε ακούσει. Δηλαδή μην το κάνουμε τώρα αυτό. Να το γράφουν στα σχόλια να τα διορθώνουμε, ρε φίλε. Ναι, βέβαια. Παραπληροφόρηση κάνουν οι δημοσιογράφοι. Εμείς δεν ξέρουμε, τόσο να το γράφουμε, ξέρουμε, δεν ξέρουμε γιατί κάτω εδώ πέρα. Εδώ τα αυτιά του Αγγελάκη που λέγανε στο σχολείο ότι πιάνουν Νόβα, από εδώ πέρα πιάνουν. Και για τα παιδιά της επαρχίας που βλέπουν και δεν, μπορεί να μην ξέρουν που είναι Ημιτός να έρθουν να επισκεφτούν όταν έρθουν στην Αθήνα. Ναι, δηλαδή, ναι, να έρθουν τα παιδιά της επαρχίας να πάνε δηλαδή στον Ημιτό, μην πάνε στην Ακρόπολη ή να πάνε κάτι άλλο. Εντάξει, ρε παιδί μου, αφού βλέπουν μπορεί να θέλουν να έρθουν να το δουν. Εδώ τι να έρθουν, να το σκάσουνε. Να του πει ότι είναι δίπλα στον Πειραιά. Να το σκάσουνε, τι να έρθουν εδώ να το σκάσουνε. Είναι δίπλα στον Πειραιά το βουνό. Στο Πασαλιμάνι μέσα. Αριστερά του λιμανιού. Δεξιά του Τσουκαλά. Άντε γεια! Πάτα! Πάτα! Έλα σου πω, κάτσε κάτω. Όχι, δεξιά του Τσουκαλά. Πάνω, αυτοί που κάνουν γραφίτι σε καταλημμένα έχουν το ίδιο respect με αυτούς που κάνουν στα τρένα. Ανάλογα ποιος είναι. Ανάλογα ποιος είναι. Αν έρχονταν ο Πικάσο και σου τράβει εδώ πέρα μια γραμμή, ο Νταλή. Oh, it's a person. Εγώ έβλεπα να ξέρεις, μου έκανε εντύπωση στο νησί Πισίρου, ένας πάρα πολύ καλός καλλιτέχνης. Που έχει κάνει μια εγκατάσταση ξένος, ο οποίος είναι διεθνώς αναγνωρισμένος. Σύρο. Σύρο, ναι. Μη στο Σύρο. Μη στο Σύρο. Για πες. Πες για αυτό να είναι, έλα, για συνέχισε. Και έχει κάνει τρελό project που εγώ δεν το περίμενα ότι τέτοιοι καλλιτέχνες, αλλά τις παλιές εποχές επειδή ήταν πάρα πολλοί άτομα που είχαν αρκετά χρήματα και είχαν διασυνδέσεις καλές με το εξωτερικό και τότε αυτό έπαιζε πάρα πολύ μεγάλο ρόλο για την τέχνη. Υπήρχαν κάποια πολύ σημαντικά πρόσωπα που κάνανε και όλα αυτά τα κονέ και σίγουρα πάρα πολύ αγαπούσαν την Ελλάδα. Δεν έχω καταλάβει τίποτα. Τι καλλιτέχνη, γραφίτι, τι ήταν. Καλλιτέχνες ζωγράφοι. Στη Σύρο. Ναι. Και τι ζωγράφη. Τι ζωγράφη, εγκαταστάσει κάνει. Αυτό είχε ζωγραφική. Εγκαταστάσει. Μάρτιν Κιπέμπερ. Πώ το λένε, Ακρόπολη. Ακρόπολη, Μονόπολη, πώ. Ναι. Ακρόπολη, Μονόπολη το λένε. Ποιο. Αυτόν στη Σύρο. Αφού σου είπα πώ το λένε. Μάρτιν Κιπέμπερ. Μάρτιν Κιπέμπερ. Μάρτιν Κιπέμπερ. Α, οκ, εντάξει. Γερμανό. Λοιπόν, καλύτερα Γερμανό. Γερμανό το λε εσύ, μπορεί να μην ήταν. Μπορεί να μην ήταν Γερμανό. Αν το λέω κι εγώ καλά το όνομα, γιατί με τα ονόματα δεν το έχω η αλήθεια τόσο καλά να το λέω. A few moments later. Τώρα είμαστε στους πρόπεδες του Ημιτού. Θα πεις πως έχει τίποτα φίδια. Εδώ βόσκουνε μέλισσες. Όποιος έχει καμιά αλλεργία μην έρθει εδώ πέρα. Χρειάζεται τα αυτιά μου εδώ πάνω κάτω. Πώς μπαίνουμε ρε στο μοναστήρι. Θέλω να προσκυνήσω τώρα.
Πάμε ευθεία και θα δούμε. Θα ρωτήσουμε εκεί στην είσοδο. Εδώ έχει ένα μοναστήρι λοιπόν που ζουν μέσα. Τι, πώς τους λένε αυτοί που ζουν μέσα? Μοναστηριακή. Μοναστηριακή. Μοναχή. Μοναχή. Πώς ζουμάρει η κάμερα, δε. Πήγαινε κοντά τώρα, μην, γιατί δεν θα μπορούσε. Πηγαίνεις ή φοβάσαι με σου τσιμπήσεις το κολαράκι? Πάω. Πάω όσο πιο κοντά γίνεται να δείτε τα μελίσια. Αυτά τα βάζουν οι μοναχοί εδώ πέρα. Φίλε, είναι γεμάτο μέλισσες. Δηλαδή, άμα τρελαθούν, μπορεί να σε φάνε. Πώς φαίνεται το μέρος εδώ πάνω? Ωραία. Αρέσει. Ο δρόμος της πίστης. Εγώ είμαι αναμάρτητος. Τι κάνω εδώ? Καλά πας, προχωρά αυτό. Εδώ έχουν ελιές. Πώς πάνε, τι βλέπεις εδώ πέρα? Να πω τι βλέπω, ρε φίλε. Έχω ζαλιστεί από τις τροφές. Τους έχει δώσει εδώ το κράτος το οικόπεδο αυτό το ωραίο. Οι παπάδες έχουν τα πιο πολλά παιδιά. Αλλά αυτοί εντάξει θα συντηρούν με πεθαίνει κανένας, ανασταίνεται κανένας. Και έχουν φτιάξει εδώ το θεματάκι τους. Έχουν φτιάξει και ένα πηγάδι. Έχουν πηγάδι. Πίσω. Για νερό. Τώρα δεν νομίζω να μας αφήσουν από μέσα, αλλά θα προσπαθήσουμε να τσιμπήσουμε να το δούμε από μέσα. Όσο εδώ είναι, εδώ είναι ο σκαλιστός. Αυτό μοιάζει με... Όσοι θυμάστε, όσα σας είχαμε δείξει το τάμα. Εκεί έχει κάτι ωραίες εικόνες. Ρε, θα κάνουμε το vlog. Λοιπόν, ναι. Μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Ναι. Είναι η ώρα που ανάβουν τα καντήλια. Τι? Την ώρα που τη ρίχνουν, θες να τη δεις σε λίγο? Άντε, θα πάμε σπίτι. 12 seconds later. Ήταν το πρώτο μας vlog σε βουνό. Να πω ότι μείνετε συντονισμένοι μέχρι το επόμενο vlog. Θα κάνουμε και άλλο mountain vlog, τα λένε αυτά. Snow vlog. Vlog μας που είναι το Χριστουγεννιάτικο. Ναι, να πούμε ότι θα κάνουμε και άλλα, παιδιά. Μείνετε συντονισμένοι, όλοι subscribe στο κανάλι. Μην χάνετε επεισόδιο. Τα καλύτερα έρχονται. Τώρα.